Όταν ακούτε τη φράση «μηχανική εκμάθηση», σκέφτεστε ταινίες όπως το The Terminator και το The Matrix, τότε η ρομποτική αυτοματοποίηση διεργασιών μπορεί να σας τρομάζει. Ευτυχώς όμως, η ρομποτική αυτοματοποίηση διεργασιών, ή πιο σύντομα RPA, δεν περιλαμβάνει τίποτα τέτοιο, εκτός ίσως από το κομμάτι της αποτελεσματικότητας. Στην πραγματικότητα δεν υπάρχουν καν αληθινά ρομπότ που εμπλέκονται σε αυτό το λογισμικό αυτοματισμού. Το RPA είναι στην ουσία η αυτοματοποίηση ορισμένων από τις πιο συνηθισμένες και επαναλαμβανόμενες εργασίες και διαδικασίες που βασίζονται σε υπολογιστή στο χώρο εργασίας. Σκεφτείτε εργασίες όπως αντιγραφή, επικόλληση και μετακίνηση αρχείων από μια τοποθεσία σε μια άλλη, για παράδειγμα. Το RPA αυτοματοποιεί τις καθημερινές διαδικασίες που κάποτε απαιτούσαν ανθρώπινη αλληλεπίδραση και συχνά πολλές από αυτές απαιτούσαν αρκετό χρόνο. Αυτός είναι ο τρόπος με τον οποίο το RPA υπόσχεται να ενισχύσει την αποτελεσματικότητα των οργανισμών. Πιο συγκεκριμένα, είναι μια τεχνολογία λογισμικού που διευκολύνει την κατασκευή, την ανάπτυξη και τη διαχείριση ρομπότ λογισμικού που μιμούνται τις ανθρώπινες ενέργειες και αλληλεπιδρούν με ψηφιακά συστήματα και λογισμικό. Ακριβώς όπως οι άνθρωποι, τα ρομπότ λογισμικού μπορούν να κάνουν πράγματα όπως να κατανοήσουν τι υπάρχει σε μια οθόνη, να ολοκληρώσουν τις σωστές πληκτρολογήσεις, να πλοηγηθούν σε συστήματα, να αναγνωρίσουν και να εξάγουν δεδομένα και να εκτελέσουν ένα ευρύ φάσμα καθορισμένων ενεργειών. Αλλά τα ρομπότ λογισμικού μπορούν να το κάνουν πιο γρήγορα και με μεγαλύτερη συνέπεια από τους ανθρώπους, χωρίς να χρειάζονται ένα διάλειμμα από τη δουλειά. Η ρομποτική αυτοματοποίηση διεργασιών απλοποιεί τις ροές εργασίας, γεγονός που καθιστά τους οργανισμούς πιο κερδοφόρους, ευέλικτους και ανταποκρίσιμους. Αυξάνει επίσης την ικανότητα, τη δέσμευση και την παραγωγικότητα των εργαζομένων, αφαιρώντας καθημερινές εργασίες από τις εργάσιμες ημέρες τους. Το RPA είναι μη επεμβατικό και μπορεί να εφαρμοστεί γρήγορα για να επιταχύνει τον ψηφιακό μετασχηματισμό. Είναι επίσης ιδανικό για την αυτοματοποίηση ροών εργασίας που περιλαμβάνουν συστήματα παλαιού τύπου που δεν διαθέτουν API, υποδομές εικονικής επιφάνειας εργασίας, VDI ή πρόσβαση σε βάσεις δεδομένων. Γιατί όμως το RPA συμβάλλει στο μετασχηματισμό? Αρχικά, η τεχνολογία RPA αλλάζει τον τρόπο με τον οποίο ο κόσμος ολοκληρώνει τις εργασίες του. Τα ρομπότ λογισμικού κάνουν επαναλαμβανόμενες και χαμηλότερης αξίας εργασίες, όπως σύνδεση σε εφαρμογές και συστήματα και μετακίνηση αρχείων και φακέλων. Επιπλέον, πραγματοποιεί εξαγωγή, αντιγραφή και εισαγωγή δεδομένων, συμπλήρωση φορμών και συμπλήρωση αναλύσεων και αναφορών ρουτίνας. Τα προηγμένα ρομπότ μπορούν ακόμα και να εκτελούν γνωστικές διαδικασίες όπως ερμηνεία κειμένου, συμμετοχή σε συνομιλίες, κατανόηση μη δομημένων δεδομένων και εφαρμογή προηγμένων μοντέλων μηχανικής εκμάθησης για τη λήψη σύνθετων αποφάσεων. Όταν τα ρομπότ κάνουν αυτούς τους τύπους επαναλαμβανόμενων εργασιών μεγάλου όγκου, οι άνθρωποι είναι ελεύθεροι να επικεντρωθούν στα πράγματα που κάνουν καλύτερα. Τέτοια είναι η καινοτομία, η συνεργασία, η δημιουργία και η αλληλεπίδραση με τους πελάτες. Οι επιχειρήσεις λαμβάνουν επίσης επιπλέον όθηση από αυτό, υψηλότερη παραγωγικότητα, αποδοτικότητα και ανθεκτικότητα. Δεν είναι περίεργο που το RPA ξαναγράφει στην ουσία την ιστορία της δουλειάς. Πού μπορεί να χρησιμοποιηθεί το RPA? Σήμερα, η τεχνολογία RPA οδηγεί σε νέες αποδόσεις και ελευθερώνει τους ανθρώπους από την επαναλαμβανόμενη κούραση σε ένα ευρύ φάσμα βιομηχανιών και διαδικασιών. Επιχειρήσεις σε κλάδους που κυμαίνονται από τις χρηματοοικονομικές υπηρεσίες έως την υγειονομική περίθαλψη και την κατασκευή στον δημόσιο τομέα μπορούν να την εφαρμόσουν. Ακόμα, το λιανικό εμπόριο έχει εφαρμόσει το RPA σε τομείς τόσο διαφορετικούς όπως η χρηματοδότηση, η συμμόρφωση, η νομική, η εξυπηρέτηση πελατών, οι λειτουργίες και η πληροφορική. Το RPA έχει γίνει τόσο διαδεδομένο ακριβώς επειδή είναι ευρέως εφαρμόσιμο. Ουσιαστικά κάθε επαναλαμβανόμενη διαδικασία μεγάλου όγκου, βασιζόμενη σε επιχειρηματικούς κανόνες, είναι ένας εξαιρετικός υποψήφιος για αυτοματοποίηση. Ποια χαρακτηριστικά και δυνατότητες είναι σημαντικά στη τεχνολογία RPA? Για να δημιουργήσετε και να διαχειριστείτε ένα πρόγραμμα RPA σε επίπεδο επιχείρησης, χρειάζεστε τεχνολογία που να μπορεί να σας βοηθήσει να αυτοματοποιήσετε μεμονωμένες διαδικασίες. Χρειάζεστε μια πλατφόρμα που μπορεί να σας βοηθήσει
να δημιουργήσετε και να διαχειριστείτε την επιχείρησή σας ώστε να γίνει πλήρως αυτοματοποιημένη. Η τεχνολογία RPA που διαθέτετε πρέπει να σας υποστηρίζει από άκρο σε άκρο, από την ανακάλυψη εξαιρετικών ευκαιριών αυτοματισμού παντού, από τη γρήγορη κατασκευή ρομπότ υψηλής απόδοσης έως τη διαχείριση χιλιάδων αυτοματοποιημένων ροών εργασίας. Όταν συνδυάζετε τη μετρήσιμη αξία του RPA με την ευκολία εφαρμογής του σε σχέση με άλλες εταιρικές τεχνολογίες, είναι εύκολο να καταλάβετε γιατί η υιοθέτηση του RPA επιταχύνεται παγκοσμίως. Το RPA μπορεί να βοηθήσει πολλούς διαφορετικούς τύπους βιομηχανιών να αντιμετωπίσουν τα συγκεκριμένα λειτουργικά τους ζητήματα με νέους και ισχυρούς τρόπους. Οι ηγέτες λειτουργικών τομέων σε όλους τους τομείς διαπιστώνουν ότι το RPA βελτιώνει πολλές διαδικασίες, αποδίδοντας υψηλότερη χωρητικότητα, ταχύτερη απόδοση και λιγότερα σφάλματα για βασικές διαδικασίες. Από την πλευρά ενός CFO, μια επένδυση στην τεχνολογία RPA προσφέρει γρήγορη απόδοση επένδυσης και απαιτεί ελάχιστες προκαταβολικές δαπάνες σε σύγκριση με άλλες εταιρικές τεχνολογίες. Τα στελέχη πληροφορικής διαπιστώνουν ότι το RPA μπορεί να εφαρμοστεί με μικρή αναστάτωση και επειδή τα ρομπότ λογισμικού μπορούν εύκολα να έχουν πρόσβαση και να λειτουργούν σε συστήματα παλαιού τύπου, το RPA έχει γίνει βασικός παράγοντας για τον ψηφιακό μετασχηματισμό. Και η σύγχρονη τεχνολογία RPA προσφέρει κλιμακούμενες, έτοιμες για επιχειρήσεις πλατφόρμες. Οι εργαζόμενοι διαπιστώνουν ότι είναι εύκολο να υιοθετήσουν ρομποτικούς βοηθούς στις εργασίες τους και ότι η προσέγγιση χαμηλού κώδικα του RPA τους επιτρέπει να γίνουν προγραμματιστές που μπορούν να δημιουργήσουν τους δικούς τους απλούς αυτοματισμούς. Είναι όμως το RPA το ίδιο με την τεχνητή νοημοσύνη? Η σωστή απάντηση είναι ότι το RPA δεν είναι το ίδιο με την τεχνητή νοημοσύνη. Ωστόσο, ο συνδυασμός RPA και Artificial Intelligence ξεκλειδώνει τεράστιες νέες δυνατότητες για τις επιχειρήσεις σε όλους τους τομείς. Πρώτον, η τεχνολογία RPA καθιστά πλέον δυνατή την εισαγωγή προηγμένων δεξιοτήτων Artificial Intelligence με τη μορφή μοντέλων μηχανικής εκμάθησης, επεξεργασίας φυσικής γλώσσας και αναγνώρισης χαρακτήρων και εικόνας. Η παροχή αυτών των δεξιοτήτων τεχνητής νοημοσύνης στα ρομπότ διευρύνει δραματικά την ικανότητά τους να χειρίζονται γνωστικές διαδικασίες που απαιτούν πράγματα όπως οπτικοποίηση οθονών συμπεριλαμβανομένων των εικονικών επιτραπέζιων υπολογιστών, κατανόηση εγγράφων συμπεριλαμβανομένων ημιδομούμενων ή μη δομούμενων δεδομένων, κατανόηση του λόγου και συνέχιση συνομιλιών και ομιλιών. Η τεχνητή νοημοσύνη καθιστά επίσης δυνατή την επιστημονική ανακάλυψη μιας πλήρους σειράς ευκαιριών αυτοματισμού και τη δημιουργία ενός ισχυρού αγωγού αυτοματισμού μέσω εφαρμογών RPA. Ειδικά σε μια εποχή που οι εταιρείες πρέπει να επιταχύνουν την ενσωμάτωση της τεχνητής νοημοσύνης στις δραστηριότητες και τις αποφάσεις πρώτης γραμμής, πολλοί επιλέγουν το RPA. Τα ρομπότ μπορούν να διαμορφωθούν ώστε να εφαρμόζουν μοντέλα μηχανικής εκμάθησης σε αυτοματοποιημένες διαδικασίες λήψης αποφάσεων και αναλύσεις. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι αυτή η φιλοσοφία εργασίας μπορεί να αποφέρει τεράστια ωφέλη όσον αφορά την παραγωγικότητα και την αποδοτικότητα μιας εταιρείας. Αλλά πρώτα είναι απαραίτητο να κατανοηθούν οι ανάγκες της εκάστοτε εταιρείας και να διαμορφωθεί μια σταθερή στρατηγική.